τραβάει. Σίγουρα. Κυρίω. Με γράφει 8 ώρες. Ναι, γράφει 8 ώρες. Μωρό μου. Τι θα κάνεις εδώ πάλι. Τι σε έπιασα, τι. Να δούμε τι πράγμα είναι τώρα. Όχο, όχο. 120 μέτρα βέβαια. Έλα μωρό μου, έλα, έρχεται. Σε τραβάει. Και τώρα κουράστηκε πριν να μην. Μήπως έκανε πριν. Βλέπω. Δεν είμαστε τι είναι. Κοντεύει, θα τον ανεβάσει, κοντεύει. 15. Κουράγια. Αγάπη. Αν είναι βλάχος, θα έχετε κάτι τώρα. Δεν πάμε μόνοι. Αν είναι εκεί, μακριά, αλλά δεν είναι βλάχος. Και εγώ. Νομίζω. Τι σου κάνα, τι. Μπράβο, κάνει αυτό το γάντι. Τα μέτρα, το γάντι. Έλα. Θες βοήθεια? Θες βοήθεια? Ξύπνησε. Θες βοήθεια? Ξύπνησε, αγάπη. Ξύπνησε. Αγάπη προς τα εκεί βλέπετε. Το εκεί πάνω βλέπετε, αγάπη. Αγάπη, δες το. Ναι. Λάθος είναι. Τι σου έπιασα μωρό μου, βλέπεις. Αγάπη μου, θηρίο όνομα τελείωτο. Θηρίο, ωραίο, 30 πρέπει να είναι. Κοντά εκεί, 25-30 κιλά. Αγάπη μου, η ψαριά μου είδες. Ωραίο. Με το πετάλα εκεί στην δηλαδή. Άντε μωρό μου. Άντε αγάπη μου. Άκου λέει, σε βράχο λέει έπιασες κι αυτός. Είδες μωρό μου. Τι γυναίκα έχει. Τι σαυρός. Πρώτος σου ψάχνει να πιέζεις βράχο. Είδες μωρό μου. Σε πελάτες με βάλες, ποιος θα το καθαρίσει. Ποιος θα το καθαρίσει. Αυτός ενοχλεί. Τι με ενοχλεί. Γιατί μωρό μου. Δεν σήμερα θέλω τέτοια ψαριά. Τυχαίο. Κοιτάξτε ένα ψάρι, βλέπετε. Σου πάρω τι θέλω τέτοιο ψάρι. Άκου πριν. Είναι το μεγάλο είναι.
Έλα από εδώ. Έλα από εδώ. Για όνομα. Δεν μας ξαναφέρω τέτοια σου πάλι. Κοιτάξτε! Πού είναι, γιατί! Αλλιώς είχατε. Όχι, δεν θα πάρω το τσικλάκι, αγάπη μου. Και με καρφώσει. Πείτε πιάτε, εγώ δεν σε έκανα τίποτα. Εγώ μόνο σε ανέβασα. Να πιάτε. Ωραία μου, αγάπη μου. Ωραία μου. Στάβα, Πώς θα αναμειχθήκαμε. Θα ρίξουμε άλλο. Πω, πέτυχε. Είμαι τυχερή. Θυμάται. Ρε, ατιμούλη. Ρε μου. Κι όμως, ναι, αυτό το ψάρι το έβγαλα εγώ. Καλά, αγάπη. Δεν μπορώ, δεν μ' αρέσει. Έλα. Έλα, αγάπη μου. Παναγία μου, ένα φυρίο. Παπα. Είναι και διάφορα στο γουρούδι. Υπάρχει ένα μωρό. Ένα μωρό. Τι μωρό, 7 χρονών είναι. Παναγία μου. Μ' αρέσει να τα βγάλεις αυτό, με τα λάδια.